487 σελίδα, Ιώβ, 5ο κεφάλαιο και 17 εδάφια. Ιδού μακάριος ο άνθρωπος, τον οποίον ελέγχει ο Θεός. Δια τούτο μη καταφρόνει την παιδεία του Παντοδυνάμου, διότι αυτός πληγώνει και επιδένει. Χτυπά και οι χείλες αυτού ιατρεύουσι. Εν εξ θλίψεσι θέλει σε ελευθερώσει, και εν τη εβδόμη δεν θέλει σε εγγύσει κακόν. Εν την πίνη θέλει σε λυτρώσει εκ θανάτου, και εν πολέμου εκ χειρός ρομφέας. Από μάστιγος γλώσσης θέλεις είστε πεφυλαγμένους, και δεν θέλεις φοβηθεί από το επερχομένου ολέθρο. Τον όλεθρον και την πείνα θέλεις καταγελά, και δεν θέλεις φοβηθεί από τον θηρίον της γης, διότι θέλεις έχει συμμαχίαν μετά των λίθων της Παιδιάδος, και τα θηρία του αγρού θέλεις συνειρηνεύει μετά σου. Και θέλεις γνωρίσει ότι η ειρήνη είναι εν τη σκηνή σου, και θέλεις επισκεφτεί την κατοικία σου, και δεν θέλεις η λύπη ουδέν. Και θέλεις γνωρίσει ότι είναι πολύ το σπέρμα σου, και η έγκονή σου ως η ποτάμι της γης. Θέλεις ελθεί εις τον τάφο εν βαθύ γύρατη, καθώς ισορεύεται η θυμονιά του σύτου εν το καιρό αυτής. Ιδού, τούτο εξυπνιάσαμε, ούτως έχει. Άκουσον αυτό και γνώρισον εν σε αυτό. Αμήν. Και αγαπητοί, πραγματικά αυτό είναι το σχέδιο του Θεού για τον άνθρωπο. Όλα τα χρόνια που ο Κύριος ενήργησε μέσα στο Λόγο του Θεού καθώς διαβάζουμε, δεν βλέπουμε ανθρώπους οι οποίοι είναι σε δρόμο ανθόσπαρτο, αλλά βλέπουμε ανθρώπους, αδελφοί, τους οποίους ο Κύριος τους ευλογούσε, ο Κύριος τους έλεγχε, ο Κύριος τους παίρναγε από παιδεία, και διαβάζοντας τον Λόγο του Θεού, αδελφοί, εννοούμε και καταλαβαίνουμε ότι ο δρόμος του χριστιανού είναι μέσα από την παιδεία. Και σήμερα, αγαπητοί αδελφοί, αυτό είναι και το μήνυμα στο οποίο θα συγκεντρωθούμε για να καταλάβουμε, αδελφοί, πόσο ευλογημένος είναι ο άνθρωπος ο οποίος μένει στην παιδεία του Κυρίου. Η παιδεία του Κυρίου, αγαπητοί αδελφοί, δεν έχει σκοπό να θανατώσει τον άνθρωπο. Η παιδεία του Θεού δεν έχει σκοπό να εξολοθρεύσει τον άνθρωπο. Η παιδεία η ανθρώπινη ενδεχομένως έχει σκοπό να ταπεινώσει τον άνθρωπο. Έχει σκοπό να εξευτελίσει τον άνθρωπο. Θυμόμαστε στα παλιότερα χρόνια, το εκπαιδευτικό σύστημα, ο στόχος του ήταν τον μαθητή να τον εξευτελίσει, να τον ταπεινώσει, να του διαλύσει την προσωπικότητά του και πραγματικά να ισοπεδώσει το χαρακτήρα του. Αυτός ήταν ο στόχος. Και το αποτέλεσμα, έβγαζε η κοινωνία ανθρώπους είτε μαραζωμένους ψυχικά, είτε σκληρούς ψυχικά. Όμως, αγαπητοί αδελφοί, εδώ πέρα τώρα ακούμαστε σε ένα σύστημα παιδείας ουράνιο. Ερχόμαστε να γνωρίσουμε ένα σύστημα παιδείας, το οποίο, αδελφοί, προσδιορίσε ο Θεός, έτσι ώστε ο άνθρωπος ούτε να ισοπεδωθεί, ούτε να διαλυθεί, ούτε να θανατωθεί, ούτε να διαλυθεί ψυχικά, ούτε τίποτα. Αλλά είναι μια παιδεία την οποία ο Θεός, αδελφοί, επιτρέπει στον άνθρωπο, έτσι ώστε ο άνθρωπος να είναι παλικάρι εν Χριστώ Ιησού, να είναι θαραλέος στον κόσμο, να έχει ψυχική δύναμη, να έχει πνευματική δύναμη, να περπατάει στο δρόμο και η καρδιά του να είναι ευθεία ενώπιον του Θεού, φόβος επίγειος να μην τον πλησιάσει, και ο μόνος φόβος που βασιλεύει στην καρδιά του ανθρώπου που ζει στην παιδεία του Θεού είναι ο φόβος του Κυρίου. Αυτή είναι η παιδεία του Θεού, αδελφοί. Πόσο διαφορετική από την παιδεία την ανθρώπινη. Και εδώ τώρα έρχεται ο λόγος του Θεού στον Ιώβ και του λέει: μακάριος ο άνθρωπος τον οποίον ελέγχει ο Θεός. Αδελφοί αγαπητοί,
Είναι ένας έλεγχος τον οποίο ο Θεός κάνει στον άνθρωπο, που ο σκοπός του είναι να βοηθήσει τον άνθρωπο να έρθει στη στενή και τεφλιμένη οδό και να περπατάει στον δρόμο του με τα χαράς και ευλογίας. Μα είναι δυνατόν ένας έλεγχος, είναι δυνατόν ο έλεγχος να έχει αποτελέσματα χαρά στον άνθρωπο? Ίσως είναι, αγαπητοί αδελφοί, η μοναδική περίπτωση ελέγχου που ο άνθρωπος αισθάνεται χαρά και ευλογία εν Κυρίω. Θυμάμαι όταν πήγαινα στη δουλειά να κάνω έλεγχο, έμπαινα στα καταστήματα και συστηνόμουν στο διευθυντή και η απάντηση ήταν «όχ». Όταν ο άνθρωπος του Θεού δεν περπατάει καλά και είναι ο Κύριος και τον ελέγχει, η απάντηση είναι «όχ». Όταν όμως ο άνθρωπος μελετάει το Λόγο του Θεού και προλαμβάνει τις καταστάσεις από το να έρθει ο Κύριος να τον ελέγξει και από μόνος του, διαβάζοντας το Λόγο του Θεού, ελέγχεται, η απάντηση δεν είναι «όχ». Η απάντηση είναι «αμήν, Κύριε». Βόηθησέ με να βελτιωθώ. Βόηθησέ με να, Κύριε μου, το Λόγο σου καθώς τον ακούω, να γεμίσω με χαρά. Και να εννοώ ότι όταν με ελέγχει ο Λόγος σου, Κύριε, αυτό είναι ευλογία για μένα. Γιατί όταν ελέγχομαι από το Λόγο του Θεού, σημαίνει ότι μέσα στην καρδιά μου βασιλεύει ο φόβος του Θεού. Δεν έχει φύγει μακριά από μένα ο φόβος του Κυρίου. Δεν έχει απομακρυνθεί από εμένα ο Θεός. Αντίθετα, ο Θεός βασιλεύει στην καρδιά μου και ο Θεός προσπαθεί και αγωνίζεται να με φέρει στη σωστή, στενή και τεφλιμένη οδό. Δια τούτο μη καταφρόνει την παιδεία του Παντοδυνάμου. Και τώρα ο Λόγος του Θεού τι λέγει? Όταν περνάς μέσα από την παιδεία, μη καταφρονείς. Μη λες, μα ζωή είναι αυτή. Μα ήρθα εγώ στον Χριστό για να περάσω τέτοια ζωή. Ζωή είναι αυτή. Είναι δυνατόν να είμαι εν Κυρίω και να έχω λύπη? Είναι δυνατόν να είμαι εν Κυρίω και να περνάω καιρούς ανεργίας? Είναι δυνατόν να είμαι εν Κυρίω και να περνάω από ασθένειες, από ταλαιπωρίες? Μα τι ζωή είναι αυτή? Δεν τη θέλω αυτή τη ζωή. Και ο άνθρωπος καταφρονεί αυτό που ο Θεός επιτρέπει στη ζωή του. Ο Ιώβ δεν ήταν μακριά από τον Θεό. Ο Ιώβ δεν είχε βάλει τη ζωή του έξω από το θέλημα του Θεού. Αντιθέτως, όλη του η αγωνία και η φροντίδα ήταν πώς θα κάνει τον Κύριο πιο χαρούμενο. Πώς θα βοηθάει την οικογένειά του να είναι Κυρίω. Πώς θα φυλάει την οικογένειά του από το να αμαρτήσουνε. Κάνε λέει συμπόσια τα παιδιά του και μετά πήγαινε ο Ιώβ και θυσίαζε στο Θεό αν κάτι κακό έγινε να φύγει. Και παρόλα αυτά, αγαπητοί αδελφοί, ο Θεός δεν τον αδίκησε τον Ιώβ επιτρέποντας παιδεία. Γιατί δεν είναι αδικία εν το Θεό, αδελφοί. Ο Σατανάς όμως, όπως ξέρουμε, και όπως ύπουλα παραφυλάει για τον κάθε έναν από εμάς ξεχωριστά, και αυτό, αδελφοί, πάντοτε να είναι μέσα στην καρδιά μας, ότι ο Σατανάς δεν ευαρεστείται που εμείς είμαστε Κύριοι. Δεν ευαρεστείτε που εμείς σήμερα είμαστε εδώ. Δεν ευαρεστείτε που το όνομά μας, το στόμα μας, ονομάζει το όνομα του Κυρίου των δυνάμεων. Δεν ευαρεστείτε καθόλου. Δεν ευαρεστήθηκε στον Ιώβ που πήγαινε και θυσίαζε. Δεν ευαρεστιόταν στον Ιώβ που περπάταγε και όλοι γνωρίζανε το φόβο που είχε ο Ιώβ για τον Κύριο. Και αμέσως έσπευσε στον Θεό και ζήτησε την άδεια του Κυρίου για να παιδεύσει τον Ιώβ. Και ο Κύριος έδωσε την άδεια. Γιατί ξέρει ότι το αποτέλεσμα μετά την παιδεία για τον Ιώβ θα είναι πολλαπλάσιο σε ευλογία, πολλαπλάσιο σε πλούτο και πολλαπλάσιο σε ευημερία και ευρυχωρία για τον Ιώβ. Μα ο Ιώβ ήταν ήδη πλούσιος, δεν του έλειπε τίποτα.
Ναι, αλλά όταν ο Θεός θα επιτρέψει παιδεία στη ζωή του Ιώβ, έπειτα το έργο του Θεού θα είναι πιο θαυμαστό από αυτό που ήξερε ο Ιώβ μέχρι τώρα. Γι' αυτό λέγει ο Θεός, μην καταφρονείς την παιδεία του Κυρίου. Και πώς μπορεί ο άνθρωπος να καταφρονήσει την παιδεία του Θεού? Από την ημέρα, Κύριε, που ήρθα στην εκκλησία σου, όλα μαύρα. Αντί να είμαι από ευλογία σε ευλογία, είμαι από δυσκολία σε δυσκολία. Εξαιτίας της πίστης μου έπαθα εκείνο. Επειδή δεν είπα ψέματα σε εκείνη την περίσταση στη δουλειά, να τώρα τι τραβάω. Και καταφρονεί ο άνθρωπος την παιδεία του Θεού. Όμως συνεχίζει ο λόγος του Θεού. Διότι αυτός ο Θεός πληγώνει και επιδένει. Κτυπά και οι γύρες αυτού ιατρεύουσι. Και αυτό ήταν ένα εδάφιο, αδελφοί, που πάντοτε με προβλημάτισε. Και λέω, Κύριε, μα πληγώνεις εσύ, χτυπάς εσύ. Αγαπητοί αδελφοί, αυτή είναι η θέση του πατέρα. Πολλές φορές οι πατεράδες μας οι σαρκικοί μας επιπλήττουν, μας μαλώνουν, ίσως σε μικρότερη ηλικία να φάγαμε και καμιά ψηλή, να πονέσαμε, αλλά όμως, αγαπητοί αδελφοί, ταυτόχρονα, μετά την επίπληξη και το μάλωμα, ερχόταν και η αγκαλιά του πατέρα. Και εμείς σαν πατεράδες τώρα το ίδιο κάνουμε. Και αγκαλιάζουμε και ελέγχουμε. Και φροντίζουμε και τιμωρούμε. Αλλά όμως, αγαπητοί αδελφοί, στο τέλος η παιδεία του Θεού τι αποτέλεσμα έχει? Ότι δεν μένει στον άνθρωπο η πληγή που πέρασε στην παιδεία, αλλά μένει στον άνθρωπο το αγκάλιασμα του πατέρα μετά την παιδεία. Ο Ιώβ, διαβάζοντας το τέλος της δοκιμασίας του, δεν είπε «Αχ, τι πέρασα». Δεν είπε «Πω, Κύριε, θυμάσαι που ξυνόμουν με το στραχο». Δεν είπε τέτοια πράγματα. Ξέρετε τι είπε ο Ιώβ? Είπε «Κύριε, μέχρι τώρα σε άκουγα με τα αυτιά μου και άκουγα περισσότερο. Άκουγα ότι είσαι Θεός καλός και ζωντανός. Αλλά Κύριε, μετά από όλη αυτή την παιδεία που επέτρεψε στη ζωή μου, όχι μόνο σε ακούω, αλλά τώρα ο οφθαλμός μου σε βλέπει». Γι' αυτό, αγαπητοί αδελφοί, είναι καλό να περιμένουμε το τέλος της παιδείας. Ο Ιησούς Χριστός έλεγε στους μαθητές «Εγώ εργάζομαι έργο το οποίο εσείς τώρα δεν το βλέπετε, όμως θα το γνωρίσετε μετά τα αυτά». Δεν είναι να προσιλώνομαι και να κάνω focus και συγκεντρώνομαι σε αυτό που περνάω τώρα στην παιδεία, στη χριστιανική μου ζωή, αλλά να πιστεύω και να ελπίζω τι θα συμβεί αργότερα. Ο Ιησούς Χριστός, αγαπητοί αδελφοί, όταν επρόκειτο να περάσει από τις οδύνες του θανάτου, πέρασε θλίψη μεγάλη που αμφιβάλλω αν ποτέ άνθρωπος έχει περάσει τέτοια θλίψη. Ο ιδρώτας που μας λέει ο Λόγος του Θεού έβγαινε σαν θρόμβη αίματος. Και ο πόνος του ήταν τεράστιος. Όμως, αγαπητοί αδελφοί, δεν έβλεπε σε εκείνη τη θλίψη. Δεν έβλεπε σε εκείνο τον πόνο που επρόκειτο να περάσει. Και επρόκειτο να περάσει, αδελφοί, όχι παιδεία, εξευτελισμό. Ο Θεός του ουρανού και της γης επρόκειτο να εξευτελιστεί από τους ανθρώπους. Επρόκειτο να τον φτύσουνε, να τον χαστουκίσουνε, να τον μαστιγώσουνε, επρόκειτο να κουβαλήσει το σταυρό του στην πλάτη του και στο τέλος να καθεθεί επάνω στο σταυρό του Γολγοθά. Αλλά δεν έβλεπε εκεί. Ξέρετε τι έβλεπε? Ότι μετά από όλα αυτά θα απολαύσει τον καρπό εκείνου του πόνου.
Θα απολαύσει ανθρώπους σεσωσμένους. Θα απολαύσει ότι πάσα δύναμης θα ονομάσει το όνομα του Κυρίου των δυνάμεων, επουρανίων και επιγείων και καταφθονίων. Και πάσα γλώσσα θα ομολογήσει ότι ο Ιησούς Χριστός είναι Κύριος εις δόξαν Θεού Πατρός. Αυτό έβλεπε ο Ιησούς. Και τώρα έρχεται να μας πει το ίδιο ο Κύριος. Εάν στη ζωή σου περνάς παιδεία, περίμενε να δεις το μετά. Αλλά και ταυτόχρονα έρχεται στο 19 δάφιο και λέει: εν έξι θλίψη εσύ θέλει σε ελευθερώσει και εν τη εβδόμη δεν θέλει σε εγγύσει κακόν. Σαν να σου λέει ότι 7 μέρες την εβδομάδα θα περνάς από θλίψεις. Αλλά όμως ταυτόχρονα από αυτές τις θλίψεις ο Θεός θα σε ελευθερώνει και αν κακό θα έρθει, πάλι ο Κύριος θα σε ελευθερώσει. Και πράγματι, αγαπητοί αδελφοί, οι μέρες μας δεν είναι πάντοτε οι μέρες χαράς. Έχουμε και οι μέρες λύπης και οι μέρες θλίψης, αλλά σήμερα, αδελφοί αγαπητοί, ο Κύριος μας βεβαιώνει ότι όλα είναι κάτω από το δικό του έλεγχο. Ό,τι έχεις στη ζωή σου σήμερα, να ξέρεις ότι είναι κάτω από τον έλεγχο του Θεού. Πολλές φορές εμείς οι άνθρωποι λέμε, μη φοβάσαι, όλα είναι κάτω από έλεγχο, under control. Όλα δηλαδή τα έχουμε σε τάξη. Αν λοιπόν εμείς οι άνθρωποι το λέμε και αισθανόμαστε πολλές φορές ανακούφιση, φανταστείτε πόσο μάλλον, εάν ο Θεός σου λέγει ότι ταυτόχρονα με την παιδεία που θα περνάς όλα θα είναι κάτω από τον έλεγχο το δικό μου, τι πρέπει να βοηθώ εγώ και τι πρέπει να βοηθείς εσύ. Τι είναι αυτό που μπορεί να μας φοβήσει, αγαπητοί αδελφοί. Εάν ο Θεός έχει υποέλεγχο τα πάντα και εμείς ονομαζόμαστε σήμερα παιδιά Θεού, τι είναι αυτό που μπορεί να μας φοβήσει. Η απειλή κάτω από έλεγχο. Ένας αδερφός θυμάμαι μια φορά έλεγε, είχε πάει να παραδώσει κάτι σε ένα σπίτι και όπως ανοίγει την πόρτα του σπιτιού να μπει μέσα στην αυλή, πετάγεται ένας σκύλος μέχρι εκεί πάνω, τρομάζει ο αδερφός, πάει να φύγει, τρέχει, σκοντάφτει, πέφτει κάτω, σπάει το πόδι του. Ανοίγει την πόρτα ο ιδιοκτήτης του σπιτιού, τι φοβάσαι, είναι δεμένος. Μα τον έπιασε πανικός. Αδελφοί αγαπητοί, ο διάβολος στη ζωή μας είναι δεμένος. Δεν έχει δικαίωμα να σε αγγίξει. Και ακόμα εάν ο Θεός επιτρέψει κάτι στη ζωή σου, είναι υποέλεγχο. Όταν πήγε ο Σατανάς για τον Ιώβ, δεν του είπε ο Θεός πήγαινε και κάτω ό,τι θέλεις. Πείραξε, του λέει πρώτα θα υπάρχοντά του. Καταστροφή πλήρης. Μετά ξαναπήγε ο Σατανάς, γιατί είδε ότι ο Ιώβ δεν πέφτει. Πείραξε ό,τι θέλεις, του λέει, αλλά την ψυχή του μην αγγίξεις. Προσέξτε αγαπητοί αδελφοί, ο Θεός έχει το πάνω χέρι πάντα. Και ευχαριστούμε τον Θεό, γιατί αυτός ο Θεός είναι ο Πατέρας μας. Αυτός ο Θεός που έχει εξουσία πάνω σε κάθε πνεύμα, επουρανίων και επιγείων και καταφθονίων, είναι ο Πατέρας μας, αδελφοί. Και ο Πατέρας μας γνωρίζει τις καρδιές μας. Γνωρίζει ποιοι είμαστε. Εμείς πολλές φορές νομίζουμε ότι ξέρουμε τα παιδιά μας. Γιατί είμαστε γονείς, τα έχουμε μεγαλώσει, τα ζούμε κάθε μέρα και νομίζουμε ότι τα ξέρουμε. Αν λοιπόν εμείς νομίζουμε ότι ξέρουμε, πόσο μάλλον ο Θεός, ο οποίος ακόμα περισσότερο από εμάς είναι και καρδιογνώστης, ξέρει τι φιλοξενώ στην καρδιά μου, ξέρει τι φιλοξενώ στις σκέψεις μου, ξέρει τι φιλοξενώ παντού σε όλες τις γωνίες της ζωής μου. Δεν υπάρχει πλευρά της ζωής μου που είναι αφέατη στο Θεό. Ο Θεός, αγαπητοί αδελφοί, έχει το πάνω χέρι στη ζωή μας. Και ο στόχος του είναι εκείνη την ημέρα να μας δει, αδελφοί, μέσα στην παρουσία. Από τη στιγμή λοιπόν που αφιερώνουμε τη ζωή μας σε Αυτόν
αγαπητοί αδελφοί, σημαίνει ότι τον εμπιστευόμαστε σε ό,τι και να κάνει. Τον εμπιστευόμαστε είτε επιτρέψει παιδεία, είτε επιτρέψει ευλογία. Είτε επιτρέψει το καλό, είτε επιτρέψει το κακό. Είτε μας πει ναι, είτε μας πει όχι. Θυμάμαι, αγαπητοί αδελφοί, τώρα με το interview που είχα, πέρασαν κάποιες μέρες και λέω, με πιάσε αδειμονία, ανυπομονησία. Να πάρω τηλέφωνο, να κάνω follow-up, να πω τι έχουν να μου πούνε. Και την ώρα που πάω να πάρω τηλέφωνο, λέω, δεν προσεύχομαι. Και λέω, Κύριε, θέλεις να πάρω τηλέφωνο? Θα είναι καλό? Και έχει το Κύριος αδελφοί στο γραφείο που ήμουνα και μου λέει να μην πάρεις. Εγώ όμως το χέρι μου μέτρωνε να πάρω τηλέφωνο. Ήτανε Παρασκευή. Να πάρω τηλέφωνο. Λέει, καλοκαίρι το λόγο σου. Την Κυριακή το βράδυ ήρθε η απάντηση. Αδελφοί αγαπητοί, ο Κύριος ξέρει. Εμείς όταν ακούμε πολλές φορές το όχι, να πάρει. Θυμάμαι μια φορά ένας αδελφός μου λέγε, του λέω, αδελφέ, προσευχήσου να σου οδηγήσει ο Θεός τι πρέπει να κάνεις. Δεν προσεύχομαι. Γιατί αν ο Κύριος μου πει όχι, εγώ πρέπει να υπακούσω. Και τι του λέω, προτιμάς να πας να κάνεις το κεφαλιού σου? Δεν μπορώ, δεν αισθάνομαι καλά. Γι' αυτό, αγαπητοί αδελφοί, να βάλουμε στην καρδιά μας ότι όταν ο Κύριος έχει λόγους να μας πει, ξέρει πολύ καλύτερα από εμάς και τη ζωή μας και τα μέλλοντα, αλλά και τα παρόντα. Δεν νομίζουμε και τα παρόντα τι συμβαίνει, τα γνωρίζουμε. Τίποτα δεν ξέρουμε, αδελφοί. Γι' αυτό, από σήμερα και στο εξής, εάν ο Θεός μας περνάει παιδεία, μπορεί αυτή η παιδεία να λέγεται αρρώστια. Πολύ εύκολο στο Θεό να την απομακρύνει. Μπορεί αυτή η παιδεία να λέγεται θλίψη. Πολύ εύκολο στο Θεό να την απομακρύνει. Μπορεί αυτή η παιδεία να ονομάζεται λάβανο. Και να δουλεύω το λάβανο 7 και 7, 14 χρόνια. Ο Κύριος γνωρίζει, αγαπητοί αδελφοί. Γι' αυτό λοιπόν, αδελφοί μου, από σήμερα, ας μην καταφρονούμε την παιδεία του Κυρίου. Μην καταφρονίζεις την παιδεία που περνά σήμερα. Μην καταφρονίζεις τη δυσκολία που περνά σήμερα. Γιατί? Γιατί έχει το λόγο του Θεού και μας λέγει, όταν θα περάσεις από την παιδεία, θα γνωρίσεις ότι είναι πολύ το σπέρμα σου και οι εγγονεί σου όσοι βοτάνοι της γης. Θέλεις έλθει στον τάφο εν βαθύ γύρατη, καθώς ισορεύεται η θυμονία του σύτου εν το καιρό αυτής. Ιδού, που το εξεχνιάσαμε, ούτως έχει. Άκουσον αυτόν και γνώρισον εν σε αυτόν. Δηλαδή αυτός που θα περάσει την παιδεία του Θεού, μετά θα απολαύσει αυτή την τέλεια ευλογία. Στην Παλαιά Διαθήκη, αλλά και σήμερα, είναι ευλογία στον άνθρωπο να ζήσει πολλά χρόνια. Με υγεία. Είναι ευχή του Λόγου του Θεού. Λέει ο Λόγος του Θεού, τίμα τον πατέρα σου και τη μητέρα σου, για να γίνει είσαι καλό και να είσαι μακροχρόνιος επί της γης. Είναι ευχή, αδελφοί, του Κυρίου. Και αδελφοί, πραγματικά, ο άνθρωπος ο οποίος θα περνάει από παιδεία, μετά θα απολαμβάνει τις ευχές του Λόγου του Θεού στη ζωή του. Γι' αυτό, αδελφοί μου, ας δούμε με άλλο μάτι από σήμερα την παιδεία του Θεού. Αυτό που σου προκαλεί θλίψη σήμερα, δεν πήγαινε ψάξε να δεις μήπως το επιτρέπει ο Θεός για να εργαστεί κάτι καλό στη ζωή σου αύριο. Για πήγαινε να ψάξεις να δεις μήπως αυτό που ο Θεός θέλει από σένα είναι κάτι διαφορετικό και επιτρέπει λίγη παιδεία για να αλλάξεις δρόμο. Ευχαριστούμε τον Θεό, αδελφοί, για την παιδεία του Κυρίου μας. Γιατί αυτή η παιδεία δεν πηγάζει από την εκδίκηση, δεν πηγάζει επειδή κάποιος κοιμήθηκε στραβά το βράδυ και σηκώθηκε και είναι μες στα νεύρα, αλλά πηγάζει από μια καρδιά του Θεού Πατέρα, η οποία είναι γεμάτη, αδελφοί, από αγάπη και έλεος
για το λαό αυτό. Και αυτή η παιδεία, αδελφοί, είναι για να μας οδηγήσει εκείνη την ημέρα στην ουράνια βασιλεία του Θεού μας. Αμήν. Δόξα στο Κύριο. Ας ψάλουμε για την αδελφοί. Είσαι σε μία